σου όμορφο με όλα τα παιχνίδια και τώρα κατήντησες με δίχως και ραμίδια. Καλά η φωνή μου γέρωσε αυτό. Και γεια, προχώρα. Πετρούμι πέτρα να γεννείς και πάλι μη κακό σου, γιατί πατώ το χώμα σου και πίνω το νερό σου. Πετρούμι που σου όμορφο με όλα τα παιχνίδια και τώρα κατήντησες με δίχως και ραμίδια. Η Μαρία σ' αρέσει. Ναι, τώρα έχουν ελεγγύτη. Πετρούμι που σε πλάσανε οι ζαχαροπλαστάδες, τώρα σε παραλάβανε οι βρωμοτού καράδες. Πετρούμι που σε χτίσανε ωραία παλικάρια, τώρα σε παραλάβανε αγριολέοντάρια. Ναι. Και στη γραμμή μας βάλανε χιλιάδες κόσοι έξε κι ώστε να πάμε στα Χανιά μήνα μόνο έξε. Τη σκοτώσανε οι Αλτούκοι. Με μάμα ρε. Μπράβο γιαγιά, μπράβο. Όχι. Εγώ σου είπα, αφού είπες ότι δεν θέλεις. Του Γιώργου το... Ναι, δεν ξέρω κάτι, δεν μπορώ να το περάσω το καλό. Τότε στην κόμμα θα είμαι σαν το πόδι. Αυτό ο Γιώργο κατάλαβες τα λόγια, έτσι. εγώ τα πάντα καταλαβαίνω. Σαν την κόρη σου. Εγώ ανατρίχιασα για. Με βλέπει, μου λέει το τραγούδι δεν το έφερες, θέλω να σου πω τα λόγια και πρέπει να το γράψει το πάει και όποτε με βλέπει το λέει. Γιαγιά φες μας κι ένα πιο μικάσια του, έτσι ωραίο. Ένα μικάσια που θέλω ωραίο τώρα. Θα σου δώσω, θα σου δώσω. Ναι, άλλο ένα θέλω γιαγιά. Στο λέω τελευταία. Μπράβο γιαγιά. Ναι, μ' αρέσουνε. Μ' αρέσουν αυτά. Ποια κασέτα έχεις? CD έχεις. Μα τι έχω CD μωρέ? Αυτή που έγραψε στα τηλεφώνα του Τέλη. Ναι, του λέω τηλεφωνισμούς, του λέει στο έχω γράψει, ναι φέρε μου το. Δεν έχει δώσει. Πού την έμω? Σπίτι το έχουν, αλλά δεν το έχω δει. Τηλεφώνω του Παγγέλη. Πουλάει τα πουλάκια που τυγώ. Και αυτό κώτικο είναι. Ναι, αλλά τραγούδα το, αλλά να μην το κόβεις να λες λέξεις. Εντάξει, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Και φέρα τον αέρα, και φέρα τον αέρα. Και δρώσε ρε σαν τα δέντρα. Που ήταν μαραμένα, που ήταν μαραμένα. Αναγιά μου δώσω χρόνια, σαν ζηλεύω για τα χρόνια. Αυτό που λένε τα μάθα του πιο γαμπρός. Λέγεσαι και λέγεσαι. Γαμπρέ μια χάρη σου ζητώ, κι αν θέλεις να την κάνεις, κι αν θέλεις να την κάνεις. Το ρόδο που σου δώσαμε, να μη μας το μαράνεις, να μη μας το μαράνεις. Και αυτά τα ντρούς του παμιά παντινιάς, να σου μωρέ. Άσε το στο τσουταντρούδι. Μα αυτά, αυτά είναι περασμένα. Να κάνουμε μοντάζ. Θα το φτιάξουμε. Μα που τι το πάω. Γάμπρε μια χάρη σου ζητώ. Είδες, την ξέχασες. Ας την τώρα αυτή την αντινάδα. Θα τη θυμηθώ εγώ. Γάμπρε την ύφη να αγαπάς και να μην τη μαλώνεις, και να μην τη μαλώνεις.
του την είπα. Γιατί θα σε κρεμάσουμε από το παντελόνι και να μη χυμαλώνεις. Θα τους την παπόξα τους. Άμα συνέχισε μου τώρα. Μα τώρα θα πεις και του δικοδεσπότη μία. Για παίρνει με μαγιά για μια. Του Γιώργου. Βέβαια, ο Γιώργος μας καλέσει. Αντέχει ο Γιώργος. Μια ματινάδα του πεις. Α, ματινάδα. Όχι, κάτι άλλα τραγούδια είχε πει. Δεν βοηθάει ο αέρας τώρα. Το Σαββιδιανό. Λοιπόν, θα σου πω ένα τραγούδι να πεις. Πού είσαι, θα σου πω ένα τραγούδι να το πεις, αλλά δεν θα το σταματήσεις. Θα πεις το τραγούδι του Αγίου Γιώργη, αλλά δεν θα το σταματήσεις. Ναι. Αυτό είναι μεγάλο όμως. Δεν πειράζει, ναι. Αλλά πρόσεξε, ναι. Βάλτε νερό της γιαγιάς σου. Σήκω μωρέ, φέρε της γιαγιάς λίγο νερό. Πρόσεξε, δεν θα το σταματήσεις όμως. Ξυφτιέται η του κύκνο, αναλιά μπρουμ την αναλιά. Με συμπολί στο χαμάδι να χαρέμικο λιβά. Με συμπολί στο χαμάδι. Αφού δεν παίζεις, πώς θα χορέψεις. Ναι, θα παίζεις, πώς χορεύεις. Βάλει λίγο σπράιτ. Φέρνει νερό, φέρνει. Γιώργο, να ξεχάσουμε λίγο την βραδιά που μπήκε σε χαμηλό. Άστα. Παλιά που μπορούσε 2 μέρες που θα Εγώ δεν θυμάται. Δεν το θυμάται ο Γιώργο, δεν το θυμάται. Ήταν το μίμης εδώ. Ναι. Έλα να σου πω. Τα μικρά πρόκτο ρε παιδί μου. Ναι. Πού είσαι, όταν θα ζήσεις. Λοιπόν, η γειτόνι σας, Γερανή, μετά που κατέβαιναμε κάτω, Σε μάχεσαι πάλι. Παναγία μου. Παναγία μου. όχι, μου λέει, μου λέει καλά, περάτε το τραγουδίτσι, μου λέει. Α, θα της το πω βάρω το τραγούδι. Μου λέει καλά, περάτε Το καλό νερό φέρες. Μπράβο καμάρι μου, δώσ' του καλό νερό της γιαγιάς. 5 ευρώ το πληρώνω το σούπερ μάρκετ. Γιαγιά 5 ευρώ το έχω πληρώσει αυτό το μπουκάλι. Εγώ να τις βάλω άλλα. Το πέρσι. Γιατί το πληρώνω, Δηλαδή εισαγωγής είναι. Τι πίνεις, αρέσει. Νερό special είναι. γιατί το Δηλαδή πες από πού. Γιατί είναι στο Γιάννη το μπουκάλι. Από πού είναι αυτό. Λοιπόν, έλα να σου πω. μα αξίζει, γιατί το Ταξίζει όμως. Πού είσαι. Άμα θα πιάσεις να το τραγουδάς, δεν θα το κόψεις, θα το λες συνέχεια. Του Άρα Γιώργη. Αλλά πρόσεξε, Θα το πεις γιαγιά. δεν θα σταματήσεις να πεις άλλο. Δεν γράφω πράγμα. Εγώ γιαγιά, όχι, αυτό θα το γράψουμε. Αλλά δεν θα το σταματήσεις. Μην το κόψεις όμως. Δεν θα σταματήσεις να πεις άλλες κουβέντες. Δεν πειράζει όμως να το λες. Δεν κατάλαβες. Τώρα που σου θα τη γράψει, Κουβέντες άλλες, π.χ. την είπα τώρα του Γιώργου. Να μην το κόβεις δηλαδή, το επόμενο κόμμα. Και τώρα. Αν μη λες παράδειγμα, Ναι, του είπα να το πάρει το παντελόνι δεν ματινά. και φόρα το καρμί. Λοιπόν, έτοιμοι. Εντάξει, άσε από τον ανάσα. Δεν είναι μωρή δύσκολο. Αφήστε το καλλιτέχνη να Η μάνα μου το έλεγε. Η μάνα μου. Εντάξει, το ξέρω. Ήμασταν κοπέλα. Αυτό είναι ωραίο που λέει. Αυτό αλλά δεν είναι. Κομμάτι, εγώ το μυαλό μου εδώ ξέρω. Ευαγενά, φέρε μου τα τσιγάρα από κάτω. Το ραφάκι. Άντε αγάπη μου. Περίμενε να έρθει λέει, η γιαγιά λέει μην ξεκινήσεις. Η Μαϊβεγίνα, Παναγία μου. Εδώ σε τσιγάρο ρε παιδιά τα δικά σας. Να δω, να φύγει έτοιμο το έχω. Δώ μου το. Μαριό έτοιμο το έχω παιδί μου. Ακούς, εδώ θα μπαίνεις, στα βαθικάκι μέσα, μην κατεβαίνεις κάτω. Ψηλά θα τα δεις, ψηλά αριστερά. Ναι ρε, γιατί το στρεφτό του θα πάει εδώ πάνω. Στο ραφάκι. Ανοίξε να ξέρω το γράμμα. Και αυτοί που ξέρουν είναι πιο δυσσημεία από σένα. Να γαμίσεις καλά τώρα. Καταστρέφουν τον κόσμο αυτού του ξέρουν Ναι, γράμματα. αν τα φτιάξεις, γίνεται να το φτιάξεις. Ναι, αμέα. Το παίρνει λέει ο Γιώργος Μαρία Μαλιά. Κατά διαστήματα παίρνει λίγο. Με στρίψες. Ναι, μετά. Τώρα μας πήγε για ένα ωραίο. Τώρα που ξύπνησε το τι αυτό, θα το φύγω, θα το φύγω. Πάμε. Λοιπόν, σταμάτησε τώρα. Το ηχογραφώ αυτό το τραγούδι γιατί το θέλω, αλήθεια σου λέω. Αλλά δεν Θα θα το έχω για σένα. Θα το βάλω όταν χτυπάει το κινητό μου να είναι η φωνή σου.
Το λέω σα ίσα. Αν ποθάνω το βάλεις. Όχι να ποθάνεις, δεν θα το βάλω, δεν θα ποθάνεις. Στην Δανία, μα δεν ποθαίνω εγώ κοροϊδό. Μα εγώ παγωνάκι το λέω να ποθάνεις. Εγώ λέω ότι δεν θα πω. Όχι, όχι. Εμένα μου Ξέρεις τι είναι να παίρνει σύνταξη χωρίς να έχεις δουλέψει. Ξέρεις τι είναι να παίρνει σύνταξη χωρίς να έχεις δουλέψει. Λοιπόν, πάμε Να γιαγιά. λέω σύνταξη χωρίς να έχεις δουλέψει. Αυτοί λέγανε, άκου τώρα, αυτοί λέγανε με τον πατέρα μου για να καταλάβεις. Λέγε, εμείς θα γεράσουμε μαζί, αλλά αν είναι λέει τώρα και πεθάνει ο ένας, να πεθάνει και ο άλλος κοντά που να μην χάσει ο ένας τον άλλον. Λοιπόν, έχει αυτόν, έχουν γεράσει, έχει πάει ο άντρας και κάτσει στο καφενείο. Και μια στιγμή είναι η γυναίκα στο σπίτι, λέει, χτυπάει η πόρτα, λέει ο άντρας μου γύρισε. Λέει ποιος είναι, λέει ο Χάρος, λέει στο καφενείο είναι ο άντρας μου. Λοιπόν, παιδιά, εντάξει. Πάμε τώρα. Πάμε. Αγίε μου Γιώργη. Πάμε γιαγιά. Πιες λίγο νερό. Ναι, ναι. Φτιάξτε τη φωνή σου. Μωρέ, εγώ τώρα δεν είμαι νέα, μα το λέω. Ναι, ναι, όπως και να είναι. Μόνο δεν θα το σταματήσεις να λες άλλες κουβέντες. Εντάξει. Όσο μπορείς να Είναι να μιλήσεις. μου λέει να πάω να το μαγνητοφωνήσω λέει μια μέρα. Τότε θα πάω, εντάξει. Ναι, δεν αγωνίζεται, εγώ κανονίσω. Το ποτήρι βγάλε. Άι μου Γιώργη δέσποτα, Χριστέ και καβαλάρι, αντριωμένο με σπαθί και μαργύρο κοντάρι, στη δύναμη, στη δόξα σου θέλω να με θυβάλεις, για το θεριό που βρέθηκε εις το βαθύ πηγάδι, άνθρωπους το ταΐζανε κάθε πρωί και βράδυ. Μια ώρα νύχες μην του πας, άνθρωπο να διπνήσει, στάλια νερό δεν άφηνε τη χώρα να δροσίσει, και ήρθενε και η σειρά εις τη Βασιλοπούλα, από την έχει μάνα της μοναχορηγοπούλα, όλο το βίος πάρετε και το παιδί μ' αφήστε, μα μη σβιώ δε θέλουμε, μω το παιδί σου παίρνουμε, στόλισετε την κόρη μου και κάνετε την ύφη, κι αμετεθεί του λιονταριού, πες και εσύ να διπνήσει, φύγε ξενάκι από εδώ, να μη σε φάει και σένα τούτο το άγριο θέριο που θα με φάει και εμένα. Λιγάκι θέλα κοιμηθώ, στα γόνατα σε πάνω, κι εγώ σκοτώνω το θέριο, κι από πάε σε βγάνω, και το θέριο δε μη βγαίνε
τα ορίσει χνοτρέμα κι κόρα από το φόβο ζεις φώναξε η γιόλη που πιστεύει στο όνομα ποτέ δεν τελειώνει και σκόνε τα νοτολικά και κάνει το σταυρό του και κονταριά του παίξε και κόβει το λαιμό του και παίζει του και άλλη μια και κόβει και την άλλη. Τότε πολύ σιγιασμός του ήρθαινε στο κεφάλι. Ζήσε ξενάκι, πες μου το πώς λένε το όνομά σου, γιατί δακάνια φέτης μου χαρίσματσα παιδιά σου. Γιώργη στρατιώτη λένε με που την Παπαδοσία κι αν θέλει να κάνει χάρισμα να χτίσει εκκλησία κι αν εμέσω στην εκκλησία να βάλει καβαλάρι να προσκυνούνε όλοι εκεί, όλοι μικροί, μεγάλοι. Βοήθειά σας. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο, γιαγιά. Πολύ μεγάλο και μοναδικό μαθήτη. 8 λεπτά το παιδί. Αυτό είναι. 8. 8 λεπτά το άπειρο. Είναι μεγάλο.